παντελόνι. Κυρία Γενία, και αυτό για το τυριπίκο. Ναι. Α, και αυτό για το πολυφώτη. Για μένα θα φέρεις την πλερέζα, παιδί μου. Μπράβο, την πλερέζα. Και καπέλα, ωραία, και καπέλα. Την πλερέζα. Τα πάντα. Αυτό είναι το extra large. Αυτό και να νιώθω. Ναι. Ωραία. Να το πω για το άλλο πλάι, να μένω στο άλλο. Θα το κάνεις σαν... έτσι, ναι. Επαναλέτε. Κάμισο σου, για δοκίμασε το μητάλι από πάνω. Δεν είναι κανονικό, αλλά θα δούμε. Δεν βρήκε πιο μεγάλο. Δηλαδή απόψε δεν θα κάνουμε πρόβα. Όχι, θα κάνουμε, είπε πούτα. Πάει να πάρει ένα βιβλίο του το σύλλογο. Ποιος ο Κυριάκος. Κυριάκος. Πολύ ωραία. Όχι, κάνανε παλιά, όχι δεν έκανα. Έκανανε το κάνανε εκεί, βλέπαμε εκεί που είμαστε στο ξενοδοχείο. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Ευχαριστήκαμε στο One Record. Το αρχίδιο. Θα πούμε σε άλλες ταχύτητες, δηλαδή θα ασκήσουμε το σκηνικό και θα αρχίσουμε πια να ζωντανεύουμε πάνω στη σκηνή τα ποτήρια και τις γάτες, να τρέχουμε, να παίζουμε, να μοιραστούμε μαζί το κέφι μας. Αυτό θα κάνουμε. Θα τα αφήσουμε από την αρχή, την πρώτη πράξη, όπου ο Πυριπίκος και ο Κρεμοσβήτης είναι μέσα στην πρωτοκοπολιά του. Και θα το δουλέψουμε όπως μπορούμε, με κέφι και χαρά. Να σας παίξω εγώ λιγάκι εδώ πέρα το χώρο και θα κάνουμε μια προσπάθεια να δοκιμάσουμε λίγο τα λόγια έτσι όπως καθόλου. Όχι όμως με απαγγελία για τα λόγια, θα παίζουμε δηλαδή, αλλά θα είναι κάπως πιο ουσιαστικά. Ο κύριος Βρύγιζας είναι αυτός ο άνθρωπος εδώ. Ο κύριος δεν είναι πάρει αυτό το παρτάκι. Είναι μια συνέντευξη που έχει δώσει, θα ήθελα να τη διαβάσετε για να πάρετε και λίγο γεύση με τι άνθρωπο έχουμε να κάνουμε. Ο οποίος στο επάγγελμά του είναι εγκληματολόγος. Εγκληματολόγος. Να ξέρουμε, ας πούμε, και τον άνθρωπο που έχει δημιουργήσει αυτό το σκαρί, τη σχεδία, το καραβάζι του ταξιδεύουμε. Βέβαια, για σένα. Επιβάλλεται να το διαβάσεις όλες. Λοιπόν, οπότε ο Πυριπίκος παρακαλώ, είναι εδώ ο Πυριπίκος. Θα ετοιμάσουμε για να πάμε στην Πολυκοπολιά τώρα. Άλλο, μα αυτό είμαστε μαζί στο γυμνάσιο. Ποιος θα το λέει τότε, καθόλου στο κλίνι. Παπά. Μπράβο, τι είναι παιδί μου. Διαβάζω τη στήλη των μαθητοποιημένων. Απορία, Τι είναι το φωνημένο, παπά. Μουσικός συγκρότημα. μπράβο, δεν παίζεις. Ποντίκια που ήσουν στα αλήθεια τώρα. Πετάς είναι λάθος τώρα πάλι. Απαγωγήτευση τώρα όμως, Αυτό δεν μεγάλωσε, για μόνο σένα πότε μεγάλωσε. Δεν σε προσέχει όμως. Το τρίχνεις. Παπά. Τι είναι παιδί μου, γιατί δεν καταθέσεις μουσικά τέλος πάντων. Πεινάω. Πεινάω. Και εγώ πεινάω παιδί μου, και εγώ. Αλλά δεν θέλω να πάω στα αέρια. Πεινάω σου πεινά. Τι είναι αυτά. Τι θέλεις. Τυρί. Μήπως το μετανιώσατε. Τώρα μετανιώσουμε, δεν μετανιώσουμε, δεν γίνεται. Ωραία, άρα 4, 5, 9 και 12 παίζουμε. 4, 5, 9 και 12. Παίζουμε. Και αν παιχτεί στο Δεκέμβρη για τα άτομα αναπηρία. Όλες είναι στο Ναύπλιο. Οπότε ξεκαθαρίζουμε το τοπίο σιγά σιγά, μπαίνουμε σε άλλες ταχύτητες τώρα, έτσι παιδιά. Κομμένες οι άδειες, κυρία Παππού. Όχι, τώρα τελείωσαν. Τελειώσαν την πλερέζα τώρα και... Και τον Δημόκρατο Τέσσα. Θανάσιμα μισό. Το μισό. Πέμπτη βράδυ πρόβα. Πέμπτη πρωί της θέσης του λεωφορείου. Παρασκευή 6 παρά εδώ θα έρθει γιατρός. Μετά έχετε με τη Μαριάννα μουσική και μετά έχουμε πρόβα. Είδες, τους γέμισα. Από τις 5.30 θα πάτε 10 σπίτι. Δεν θες να γεμίσεις τους όρους και τη μοναξιά σου. Τις γέμισα εγώ. Γεμίζω εγώ. Λοιπόν, καλό βράδυ να έχετε Να είστε καλά. και θα τα πούμε την 5η 8 η ώρα. Γεια σας, το καλό.
τηλεφωνεί, λέω να αναπτύξω και τον άνθρωπο. Καληνύχτα, πολύ πια. Άντε, καληνύχτα, Και όταν βλέπουμε έναν ηλικιωμένο, μια ηλικιωμένη να προσπαθεί να περάσει το πεζοδρόμιο απέναντι από τον δρόμο, με δυσκολία να περπατάει, πολλές φορές ας πούμε μπαίνουμε και στον πειρασμό να κάνουμε αθώα πειράγματα. Δεν πάει το μυαλό μας ότι αυτός ο άνθρωπος είναι άνθρωπος και έχει ανάγκες και μεταξύ αυτών έχει και την ανάγκη να εκφραστεί. Το ερώτημα είναι πότε του δίνεται αυτή η δυνατότητα και ποιες ευκαιρίες έχει αυτός ο άνθρωπος, ο ηλικιωμένος, για να μπορέσει να αρθρώσει έναν λόγο να επικοινωνήσει με τον περίγυρό του. Λέει ο γονός μου, άντε γιαγιά πώς θα το παίξετε, να έρθω να θα έρθει να με δεις. Πάμε να δούμε τη γιαγιά μου που παίζει το θέατρο. Είναι θεατρίνα. Γιαγιά, σε είδα γιαγιά. Τώρα. Λέει γιαγιά τι θα τη δεις, λέω από την Κίνα. Λέει τι θα έχω, λέω θα είσαι ουρά θα έχω, λέω και αυτιά θα έχω. Από και έπιασε ένα γέλιο, ξεκαρδίστηκε. Ήρθε ο πατέρας μου, μπα, η γιαγιά δεν είναι κοντική. Στα γεράματα τρελάθηκα. Όχι δε. Που μεγάλος. Λέει μαμά να προσέξεις να σε πιάσουνε φάκες εκεί που πας στο θέατρο. Με λένε Τερέζα και τον Τιμόθεο Τέζα θανάσιμα μισό, τον μισό, τον μισό, τον μισό. Μπουχουχού, μπουχουχού, μπουχουχού. Οι άνθρωποι αυτοί κουβαλούν αρκετές εμπειρίες ζωής, αρκετές αναμνήσεις, οι οποίες αυτές οι εμπειρίες και οι αναμνήσεις τους δίνεται ευκαιρία να τις μοιράσουν μεταξύ τους. Χρειάζεται να υπογραμμίσουμε επίσης ότι αυτοί οι άνθρωποι με τον ερχομό τους εδώ στην Αργολίδα, στη Νέα Κίο, αφού περιπλανηθήκαν βέβαια σε διάφορα μέρη της Ελλάδος και εγκαταστάθηκαν το 1926, κουβαλούσαν εκτός από τον πόγο με τα ελάχιστα ρούχα και την ελάχιστη πραγμάτια τους, κουβαλούσαν και κουβαλούν την πνευματική τους ανησυχία. Τους ένωνε η ίδια μοίρα, θα έλεγα, τα ίδια τα βιώματα, και το γλέντι ήταν για αυτούς και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Από την πρώτη στιγμή τα καφενεία στη Νέα Κίο που είχαν στήσει τις παράγκες, εκεί γινόντουσαν τα γλέντια, οι γάμοι, οι αραβώνες, μέσα σε κάθε σπίτι υπήρχε και ένα μαντολίνο. Συνέχεια δημιουργούν και ήταν αυτό μια, θα έλεγα, πνευματική τροφή. Όλα αυτά λοιπόν συνεχίζουν να τα κουβαλούν και σήμερα, και γι' αυτό και οι σχέσεις τους με την τέχνη, όλα αυτά τα βιώματα προσπαθούν να τα διοχετεύσουν μέσα από διάφορες μορφές τέχνης και σε διάφορες άλλες ομάδες που έχουν μια συλλογική δραστηριότητα και έχουν ένα στόχο και ένα σκοπό να εκφραστούν και να δημιουργήσουν, να πάνε παραπέρα, να πάνε προς τα εμπρός. Όταν ερχόταν εδώ, πλανόδιο θέατρο, την άλλη μέρα είχαμε και το παίζαμε εμείς. Εμείς είναι μέσα του, έκφυτο, το έκφυτο, να κάνεις και τέτοια. Δεν θα σε οικογένεια, δεν σε γριά. Πώς δεν είμαι, άμα φτάνεις στα 80, έτσι τα πατάς. Τώρα πάω λίγο να πέτασω. Περήφανη. Αυτή η ηλικία είναι περηφάνεια, δεν είναι γέρη, έτσι δεν είναι διαμένει. Έτσι, στο άνθρωπο. Πόσο είσαι τώρα? Είμαι 78. Πώς ορίζεται αυτή η φράση που λέμε τρίτη ηλικία ή ηλικιωμένος? Ποιο είναι το φάσμα, θα έλεγα, και πώς μπορεί κανείς να το ορίσει?
Λοιπόν, μέσα από αυτή τη συνεργασία κατάλαβα τελικά πως και οι ίδιοι οι συμμετέχοντες σε αυτή τη δημιουργία καταλάβαμε πια ότι όντως πράγματι η ηλικία δεν έχει σύνορα. Τώρα που πέραμε Σπύρο. Δεν ξεχάστε τι μας έκανε στα προηγούμενα, Θεός συγχωρέσει του. Ο Σπύρος ποιος ήταν? Ο άντρας της. Ο Σισιγάτος. Παίζαμε τον Νίκο Ευγυρίας και παίζαμε με έναν άλλον κύριο και ερχόταν ζήλευε να κοπανίσει το Φώτη και τον πιάναν τα κορίτσια και τον συζητούσανε και έβγαινα εγώ με τον Φώτη και έλεγε η Φωφό είναι, όχι η Άννα είναι, τον λέγανε. Ερχόταν με κάτι τσομάκες. Με κάτι ψηλά. Έλα, γιατί ήρθαμε την τσομάκα. Τώρα είπαμε στο καφενείο. Ο Σπύρος. Θα στην εφάνε τη γυναίκα. Ο Νέλε Κουμής. Ο Νέλε Κουμής του είπε βρε, θα στη φάεις. Αυτοί οι άνθρωποι για διάφορους λόγους δεν τους δόθηκε ευκαιρία σε μικρότερη ηλικία να εκφραστούν μέσα από κάποια μορφή τέχνης, είτε με το θέατρο, είτε με την μουσική, είτε με το χορό, είτε με τη ζωγραφική. Είχες υποχρέωση να ακολουθήσεις δίπλα στην παιδί και να ακούσεις μετεωρολογικό δελτίο. Τώρα πώς θα κάνουμε κηδεία, πώς θα οργανώσουμε τη λυπή, χωρίς προγνωστικά βλέπεις οι κηδείες είναι ακόμα υπαίθριες οι ρημάδες. Λοιπόν, αυτό είναι το σημαντικό και αυτή είναι η προσφορά του κοινωνικού θεάτρου που δίνει την αφορμή να ξεπαγώσουν συναισθηματικά οι άνθρωποι αυτοί οι ηλικιωμένοι και να επικοινωνήσουν, να βγουν από το σπίτι όπως ακριβώς έτσι το λένε και οι ίδιοι και να γνωρίσουν μια εμπειρία που από ό,τι καταλαβαίνω και από ό,τι διαπιστώνω με την επαφή που έχω τόσα χρόνια μαζί τους, είναι κάτι που τους ευχαριστεί. Εμείς εδώ είμαστε πονημένες γυναίκες, θα χρειαστούμε καρέκλα, υποτιμάμε. Εγώ με ενδιαφέρει εγώ να περνάω καλά, σας λέω τη μοναξιά μου να περνάω και να βρίσκομαι με νέους ανθρώπους και να περνάνε οι ώρες μου. Τι να, παραπάνω ό,τι θέλει να λέει η κάθε μια, ο καθένας. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση η ενέργεια αυτή λειτουργεί σαν συγκοινωνούντα δοχεία με τις νεότερες ηλικίες. Γιατί στη θεατρική μας ομάδα, όχι τυχαία, ιδεολογικά θα έλεγα και συνειδητά προσπαθήσαμε και βάλαμε μέσα ανθρώπους νεότερης ηλικίας, ώστε να υπάρχει αυτό το πάρε δώσε. Τώρα θέλω να περνάω ωραία, να έχω παρέα καλή, να βρίσκομαι εδώ με τα παιδιά τα πιο νέα, για να περνάω τη μοναξιά μου, να νιώθω κι εγώ πιο καλά. Οι γυναίκες, ας πούμε, είχαν ένα αρκετά σοβαρό πρόβλημα, παρόλα αυτά όμως θα έλεγα έκανα την επανάστασή τους. Αυτό με κρατάει, αυτό με κρατάει. Ο άντρας μου, Θεός χωρέστον, ήταν άνθρωπος που αυτά δεν μ' άφηνε να τα κάνω. Εγώ ήμουν ελεύθερος άνθρωπος, ήθελα να πάω, εκείνος δεν μ' άφηνε. Ήταν μια ζωή μη και έτσι τώρα είμαι μόνη μου και πάω όπως νιώθω. Κρυφά τα κάνω. Δεν φτάνανε κρυφά, να πάω κρυφά, να κάνω την πρόβα κρυφά και τι να κάνεις. Έτσι ένιωθε και εκείνος, έτσι έκανε. Είπαμε, ο κάθε άνθρωπος με τις ιδέες του. Υπήρχαν περιπτώσεις που η μητέρα με την κόρη επάνω στη σκηνή συμπαίχτριες και συνδημιουργεί συνταξιδιώτες σε ένα γοητευτικό ταξίδι. Υπάρχουν περιπτώσεις όπου η γιαγιά έπαιζε με το εγγονάκι μαζί επάνω στη σκηνή. Άντε, πάμε τώρα για μεζεράκι.
Ο καθένας θα περνάει από εδώ και σαλάτα μέσα. Εδώ είναι το team των παλαιών. Πάμε την κυρία Σόφη. Ναι, ναι. Πόσο ζωή? Γιατί? Αυτή σε φάβη σε ξεδάβη. Δεν σας άκουσα γιατί? Η φάβη ξεδάβη. Είπα σε αυτές. Το τρίτε ροζίτα σόκου? Βέβαια. Τώρα λέει είναι να φύγουμε. Λέω τι να να κάνουμε. Μέσα στο σπίτι. Οι τύχοι δεν μιλάνε να μιλήσω. Έτσι κάθομαι εδώ που μιλάω. Οι ζωντανίδες. Η προσφορά του κοινωνικού θεάτρου σε τέτοιου είδους κοινωνικές ομάδες έχει πολλαπλασιαστική αξία. Και αυτό διότι αποδεικνύεται η μαγεία της συλλογικής δουλειάς στο θέατρο. Διότι άτομα με διαφορετικές ηλικίες, διαφορετικά επαγγέλματα, διαφορετικές νοοτροπίες, διαφορετικές συνήθειες, συναντώντας σε έναν τόπο δημιουργίας, σε έναν τόπο όπου ο καθένας δίνει και το δικό του λιθαράκι και ζωντανεύουν οι ήρωες, μαθαίνουν λόγια άλλων ανθρώπων και υποδίονται ρόλους μη καθημερινούς. Αυτό έχει τεράστια σημασία. Εκονάξατε κυρία! Τι κατάσταση είναι αυτή, δεν ντρέπεσαι? Αλλά για αυτό το τρελό έξω να μην το τσακίσω, Να φωνάξεις και τις πρόσως να έρχονται πάνω. Να τους υπείς ότι είναι η οικογένεια του κύριου Στενού. Γρήγορα λοιπόν, τι κάνεις το σύνορα? Καφέ! Ηλία! Γρήγορα! Πάρε κι αυτό! Έλα! Όξο! Η θυσία που κάνουν αυτοί οι άνθρωποι, αν σκεφτεί κανείς ότι ο Πασχάλης, παραδείγματος χάρη, σηκώνεται από τις, δεν ξέρω, 6 ώρα, 7 η ώρα και δουλεύει οδοκαθαριστή στο ναύπλιο, ο Πασχάλης ο Χρυσικός, κάθε μέρα αυτό, και το απόγευμα, το βράδυ 8 έως 11 έρχεται πάλι για να μπει σε μια τέτοια διαδικασία, δηλαδή αλλάζει τη στολή του και μπαίνει στο ρόλο και υποδίεται κάποιον άλλο ρόλο. Με συγχώρεψε για να βρω τη σωματική μου ισορροπία. Πρέπει να πάω στη χώρα χωρίς γάτες και χωρίς σπάγια. Τα μέλη του ΚΑΠΗ, της θεατρικής ομάδας, δεν είναι μόνο ηθοποιοί. Δεν είναι μόνο ηθοποιοί. Δηλαδή υπάρχουν 8 άνθρωποι που παίζουν απάνω στη σκηνή, αλλά είναι και άλλοι άνθρωποι που βοηθάνε στα σκηνικά, βάφουν τα σκηνικά, που είναι στα ρούχα. Στα ρούχα. Μας βοηθάνε στα ρούχα, ο Στέλιος ο Λαδόπουλος. Είναι κάποιοι άλλοι άνθρωποι που βοηθάνε σε άλλες δουλειές, έτσι, βοηθητικές. Δηλαδή βρίσκουν τα αντικείμενα, το φροντιστήριο.
πολλά άτομα που είναι μέλη του ΚΑΠΗ συμμετέχουν και σε άλλες δραστηριότητες. Στη χοροδία, στις κατασκευές διάφορων χειροτεχνημάτων, και αυτό δυσκόλευε πρακτικά την προετοιμασία μας, διότι συνέπεπταν οι πρόβες τους. Πέρα από το πρόβλημα το άλλο της στέγασής μας στο κτηριακό, που δεν βρίσκαμε εύκολα πρόσβαση, δηλαδή σε σκηνικό χώρο για να κάνουμε τις πρόβες μας, είχαμε και το πρόβλημα αυτό, ότι συμμετείχαν σε καρναβάλια, σε χορούς. Είναι μια ευκαιρία η τοπική κοινωνία να γνωριστεί καλύτερα συμμετέχοντας σε τέτοιες διαδικασίες, οι οποίες απέχουν από την εμπορικότητα και από την τηλεοπτική λάμψη. Ο στόχος, ας πούμε, είναι εντελώς διαφορετικός. Είναι καθαρά η ανάγκη της έκφρασης και η ανάγκη της επικοινωνίας. Καθαρά ανθρώπινες είναι οι διεργασίες. Τι κάνετε, καλέ, καλά. Ήθελα να σας δούμε να πέσατε. Το καπούλι έχουμε ακόμα σε μαρτία. Καλησπέρα. Καλώς τα κορίτσια. Καλώς το τσιριμπίπα μου. Καλησπέρα. Τι κάνετε. Πού είσαι καλή. Γιατί να μην λαλήσω. Άιντε, κάτσε εκεί εσύ. Να λαλήσεις. Θα τα παρατάς. Όλα. Με λένε Τερέζα και φοράω πλερέζα. Και εγώ πολύ. Λέξαν οι ώρες μας. Ορδοκλωθήκανε οι ώρες μας. Λεχτήκαν οι ώρες τους. Λεχτήκαν οι ώρες τους, δεν θήκανε. Δίνεις και κάτι ενδιαφέρον μέσα. Λες ότι πάω για θέατρο. Έχεις ένα στόχο. Βέβαια. Ενώ όταν κάθεσαι μέσα δεν έχεις τα ενδιαφέροντα τελειώνουν. Οπότε να τελειώσει η ζωή μας, όχι, θα παίξουμε και θα ξαναπαίξουμε και εγώ είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη. Εδώ οι κυρίες, Όσο ζούμε θα πέσουμε και μπορούμε να ανεβαίνουμε. ας πούμε μεγάλες ηλικίες, τις βλέπω έτσι με τόσο ενθουσιασμό.
να βγουν, να έρθουν στις πρόβες και δεν είναι μία ώρα και αυτοί θυσιάζουν ώρες. Περνάει κάποια μηνύματα σε ποιους απευθύνεται? Μηνύματα περνάει πολλά. Απευθύνεται και για παιδιά και για μεγάλους. Γιατί παραδείγματος χάρη οι άλλες χώρες ποντικούς, όπως το έχει ο Τρεβεζάς φτιάξει, είναι κάτι για τα λαμόγια, να το πούμε κοινώς. Επίκαιρο πάντα. Οπότε έχει και τα μηνύματα για τους μεγάλους. Που σας άρεσε το θέατρο, παρακολουθούσατε παραστάσεις? Βλέπαμε όταν εδώ δεν μπορούσαμε να πάμε εύκολα στην Αθήνα και αυτά, αλλά όποτε τύχε πήγαιναμε, το βλέπα. Αλλά όχι ότι μου έκανε και τόσο αίσθηση, αλλά όταν αρχίσαμε εδώ μου άρεσε. Σήμερα θα είναι πρόβα, δεν είναι ούτε παράσταση, ούτε είναι μία πρόβα, δεν είναι τίποτα. Μπορεί να γίνει και παροδία δηλαδή, εντάξει. Σημασία όμως έχει, παιδιά λίγο σχέα, σημασία έχει ότι η κριτική επιτροπή, το κοινό δηλαδή, θα αποφασίσει εάν θα επιτρέψει το πάρτι μετά. Αν είσαστε καλοί θα γίνει, αν δεν είσαστε ξέρετε. Ακινησιακά πάμε για αλλαγή στον εικόνα. Μπορώ να σας απασχολήσω λίγο? Ναι, έτσι, μπράβο. Όχι. Δεν μπορείς. Γιατί δεν μπορείς? Πηγαίνω στην κηδεία, δεν θα προλάβω. Και φεύγεις. Βιάζομαι. Μπράβο. Παπα. Δεν είσαι άλλο φάκα. Με πιάνει αλλεργία. Βγάζω σπιθουράκια κόκκινα. Που δεν πάνε καθόλου με το κίτρινο γυναίκο μου. Μπαίνεις. Βοήθεια. Προχωράμε αργά, δεν τρέχουμε. Τώρα το κάνεις στο πένθος. Τώρα είσαι. Έλα το πουλάκι, παιδιά. Ελάτε, παιδιά. Θα με κοιτάτε λίγο εδώ. Εγώ είμαι ευχαριστημένος ειλικρινά. Γινόταν πάντα κάτι ενδιαφέρον απάνω στη σκηνή. Κάποιοι κάπως εκεί μας ξέφυγαν τα λόγια, αλλά να έχετε πάντα υπόψη σας ότι αν γίνεται κάτι ενδιαφέρον πάνω στη σκηνή, ο κόσμος δεν γνωρίζει το κείμενο. Υπήρχαν πολύ καλές στιγμές και υπήρχαν βέβαια και στιγμές που κάπου βρέθηκε ένα μαύρο σεντόνι, ας πούμε, και το σώσαμε. Εδώ η Σόκου κάτι να μας πει. Αν σε λυσόδος και πήγαινε να πεις. Θα τα πιούμε! Απόψε θα τα πιούμε, θα τα σπάσουμε. Πάρε μας καλά. Την υγειά μας. Και στο άλλο με υγεία. Στην Επίδαυρο. Στην Επίδαυρο. Σκεμάδα βρίζεις της καρδιάς μας τα σμυρνέικα τραγούδια ποιος σου άμα θε να τα λες και να
κρίσεις της καρδιάς μας λες. Για το σκηνοθέτη μας. Πόσοι μας ζήλεψαν σήμερα που δεν ήταν κοντά μας. Νύχτα. Καρέμπε, δεν θα πούνε μέσα. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ. Το έργο είναι διασκεδαστικό, έχει όρθιο γέλιο και απευθύνεται σε μικρά παιδιά και στην ουρόλη, από 8 έως 108 ετών. Πόση ώρα θα διαρκέσει η παράσταση? Η παράσταση είναι εδώ, ελπίζω να καταφέρουν οι ηθοποιοί. Ο Γιώργος Τριγουράς άλλωστε είναι γνωστός συγγραφέας και είναι αγαπημένος φίλος στο όλο των παιδιών. Σήμερα εδώ στη... Παράδειγμα ζωντανό που το βιώνουμε τώρα. Είναι, ας πούμε, τώρα εσείς αυτή τη στιγμή θα καθίσετε κάτω στις θέσεις και θα παρακολουθήσετε τη μητέρα σας να πρωταγωνιστεί στο έργο «Η χώρα σπουδαία της». Είσαστε δηλαδή τυριμπικάκια. Εσύ από τον Μιχάλη, ένας τέχνης ηθοποιός. Και μητέρα μου.
Πόσο δύσκολος είναι ο ρόλος? Πάρα πολύ δύσκολος. Πόσο καιρό το διάβαζες το ρόλο? Πρωί, μεσημέρι, ποιες ώρες? Πολλές ώρες διαβάσιμες. Για ποιες ώρες? Βρήκαν μέσω της θεατρικής έκφρασης ένα μέσο να επικοινωνήσουν, να προσφέρουν στο κοινωνικό σύνολο, να φωνάξουν δυνατά ότι ο άνθρωπος, η ζωή, έχουν ανεξάντλητα αποθέματα. Σκληρά εργαζόμενοι για δεκαετίες ολόκληρες, μεγάλωσαν τις φαμίλιες τους και τώρα καμαρώνουν τα παιδιά και τα εγγόνια τους. Και έχουν φτάσει σε ένα μεγαλείο να βρίσκονται απόψε στην ίδια σκηνή, ο παππούς με τη γιαγιά, το εγγόνι, η μαμά με την κόρη και να σμίγουν όλοι αυτοί με αφορμή το θέατρο. Επειδή η κομική τηλεγωδία μας είναι ευαίσθητη στους φορείς των κινητών, παρακαλούμε πολύ, προστατέψτε την κλειδονδάστα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Χώρα χωρίς γάτες, οι τυροπίτες, αφράτες και τυρίγεμάτες. Με συγχωρείτε αξιότιμη κυρία, μπορώ να σας απασχολήσω στο λεπτό? Όχι, θα έρθω και μία άρχισα. Δεν θα προλάβω. Δεν τις μπορώ τους πάνε. Βοήθεια. Δεν πλήσει άλλο φάκα. Με πιάνει αλλεργία. Κάνω σπιθουράκια κόκκινα. Δεν πάνε καθόλου με τα κίτρινα γυλαίκο μου. Άνοιξε το στόμα σου. Άνοιξε το στόμα σου. Έχω βάλει γεύση κανέλα. Για να δω το λεμόνι. Έλα, μια κουταλίτσα για το καλό. Άνοιξε το στόμα σου, είπα. Κάτι πρέπει να κάνω. Έχω πένθος βαρύ. Yeah.
Πολύ ευχαριστημένοι. Ευχαριστηθήκαμε με τον κόσμο που μας τίμησε. Τώρα λιγάκι έχουμε από το χορό, από όλα αυτά. Πιστεύω να ευχαριστήθηκε ο κόσμος και ευχαριστηθήκαμε και εμείς. Όταν άκουσα τα πρώτα παλαμάκια, τα μάτια μου τρέχαν έτσι. Ο Βραζιλιάνος θεατράνθρωπος Αουγκούστο Μπόαλ έχει γράψει διάφορα δοκίμια. Ένα από αυτό που έχει τον τίτλο «Το θέατρο του κατεπιεσμένου» γράφει κάτι πολύ ενδιαφέρον. Οι διαφορές που υπάρχουν ανάμεσα στον αστό καλλιτέχνη, αυτόν τον ανώτατο ιερέα, τον εκλεκτό, τον μοναδικό, που ακριβώς για να είναι μοναδικός μπορεί να πουλιέται σε ακριβή τιμή, και από την άλλη μεριά τον άλλο καλλιτέχνη, τον άνθρωπο, που για να είναι άνθρωπος είναι ικανός να είναι αυτό που είναι οι άλλοι. Η τέχνη ενυπάρχει σε όλους τους ανθρώπους, όχι μόνο σε μερικούς εκλεκτούς. Η τέχνη δεν αγοράζεται, όπως δεν αγοράζεται η αναπνοή, η σκέψη, η αγάπη. Η τέχνη δεν είναι εμπόρευμα.